склонна к измене и перемене, как ветер мая, с нежной улыбкою страсти клянутся, плачут, смеются, нам изменяя, вечно все шутят, вечно смеются, изменяют, так же шутя. Ναι. Έλα, λουλουδάκι μου, ναι. Την έχω τη λίστα. Όπως είπαμε, θα έρθω στις 6. Με τίποτα νωρίτερα. Τι θες να πάρω? Μαρμελάδα, κρέας, πάλι κρέας. Ό,τι πεις. Ό,τι πεις, λουλούδι μου. Εντάξει. Εντάξει, φυλάκια. Νωρίς είναι ακόμα. Έλα, κουνελάκι μου. Ναι. Ό,τι έχουμε πει. Στις 2 θα είμαι εκεί, ναι. Και σου έχω και μια έκπληξη. Δεν ξέρω. Εντάξει. Εντάξει, κουνελάκι μου, φυλάκια. Γυναίκες σπάταλες. Κύριε Ταραμαζόφ, κύριε Ταραμαζόφ, το ξέρω ότι είστε μέσα. Είμαι έξω από το πρωί και δεν σας έχω δει να βγαίνετε. Ανοίξτε την πόρτα, σας παρακαλώ. Πρέπει να σας μιλήσω, είναι ζήτημα ζωής και θανάτου. Πολύ καλά, θα καθίσω εδώ μέχρι να μου ανοίξετε την πόρτα. Ελάτε, κύριε Ταραμαζόφ. Είστε καλός άνθρωπος, δεν θα με αφήσετε εδώ να περιμένω όλη μέρα και να αναστατώνω την πολυκατοικία με τις φωνές. Γεια σας. Ευχαριστώ. Ευχαριστώ. Αυτό είναι για σας. Ένα παιδί το έφερε. Να το πληρώσετε. Με συγχωρείτε, κυρία μου, αλλά ήμουν πολύ απασχολημένος με μια κριτική που έγραφα για το θέατρο. Εσείς... Δεν μπορώ να το πιστέψω. Δεν με θυμάστε? Είχαμε τη χαρά να γνωριστούμε στα εγγένεια του βιβλιοπωλείου του Χρουτσάκη. Είμαι η Μυρμηγκοπούλου. Καθίστε. Σε τι μπορώ να σας φανώ χρήσιμος? Βλέπετε, είμαι μεγάλη θαυμάστρια του ταλέντου σας. Πάντα, μα πάντα σας διαβάζω. Δεν προσπαθώ να σας κολακεύσω, Θεός φυλάξει. Απλώς απονέμω φόρο τιμής και μόνο. Διότι και εγώ, για καλή μου τύχη, δεν στερούμε διόλου φαντασίας και δεν πάω καθόλου πίσω όσον αφορά το συγγραφικό ίστρο. Όχι, δεν τολμώ να αποκαλέσω τον εαυτό μου συγγραφέα, αλλά παρά τα αυτά διαθέτω κι εγώ μια σταγόνα μελού στην κυψέλη της συγγραφής. Ένα συγγραφικό μικρόβιο. Δημοσίευσα 3 παιδικές ιστορίες ταυτόχρονα. Τις έχετε διαβάσει? Φυσικά, καταλαβαίνω. Μετέφρασα και πάρα πολλά βιβλία και ο αδελφός μου δουλεύει επίσης στην εφημερίδα Υπόθεση. Ωραία. Εγώ πώς μπορώ να σας φανώ χρήσιμος? Κοιτάξτε, γνωρίζω το ταλέντο σας και τις απόψεις σας, κύριε Ταραμαζόφ, και θα ήθελα να μάθω τη γνώμη σας. Ή μάλλον, για να είμαστε πιο ακριβείς, θα ήθελα να ζητήσω τη συμβουλή σας. Pardon pour l'expression. Συγγνώμη για την έκφραση, ήθελα να πω, αλλά, κύριε Ταραμαζόφ, πρέπει να σας ομολογήσω... Κύριε Ταραμαζόφ, πρέπει να σας ομολογήσω πως έχω παιδί.
Συγγνώμη κυρία μου, αλλά πρόκειται για παρεξήγηση. Δεν είμαι από τους ανθρώπους που θα καθιστούσα σε ενδιαφέρουσα με κυρία εκτός γάμου και εξάλλου διατηρώ έγκαμο και πιστό βίο επί 37 συναπτά έτη. Κύριε Ταραμαζόφ, δεν με καταλάβατε καλά. Όταν λέω πως έχω παιδί, εννοώ πως έχω ξεγεννήσει ένα συγγραφικό δημιούργημα. Ένα δράμα. Ναι. Πώς σας είπα. Και τι σχέση έχω εγώ με το νεογέννητο δράμα? Κοιτάξτε. Εκείνο το βράδυ, στα εγγένεια του βιβλιοπωλείου του Χρουτσάκη, μετά την παρουσίαση του βιβλίου σας, μου ήρθε μια φαϊνή ιδέα. Τη συζήτησα αρχικά με τη γιαγιά μου και μου είπε πως είναι πολύ καλή ιδέα. Μετά τη συζητήσαμε με τον παππού, μετά με τη μαμά και η μαμά μας πρότεινε να πάρουμε την πιο σημαντική άποψη, του πατέρα. Και γιατί δεν την πήρατε αμέσως από τον πατέρα? Έχω μεγαλύτερη οικειότητα με τη γιαγιά. Μεγαλώσαμε μαζί. Καταλαβαίνετε. Και αφού ανακοινώσαμε την ιδέα στον πατέρα. Ανακοινώσατε την ιδέα? Ναι, δεν θα το πιστέψετε τι μας απάντησε. Πως ήταν πολύ καλή ιδέα. Ακριβώς. Κύριε Ταραμαζόφ, εκπλήσωμαι. Είστε διορατικός. Μετά μπήκε στο δωμάτιο ο αδελφός μου. Έχετε πολύ στο σόι σας. Ναι, είναι ο αδελφός μου. Πείτε μου σας παρακαλώ, τη φαϊνή σας ιδέα. Η φαϊνή μου ιδέα, λοιπόν, που μου ήρθε μετά την εξαίσια παρουσίαση του βιβλίου σας στα εγγένεια του βιβλιοπωλείου του Χρουτσάκη, ήταν... Πριν στείλω το νεογέννητο, αγνό και τρυφερό μικρό βρεφάκι μου, το δράμα εννοώ, για έκδοση, να μάθω πρώτα τη γνώμη σας. Μα τι λέτε τώρα, ποιος είμαι εγώ για να κρίνω το μικρό βρεφάκι? Το δράμα εννοώ. Τι δράμα, τι δράμα. Διακρίνω περιέργεια. Θα σας τη διαλευκάνω ευθύς αμέσως. Όχι. Θα ήταν καλύτερο να το κάνουμε κάποια άλλη στιγμή. Μετά τη συζύγου μου και Τέιον. Της αρέσουν οι ιστορίες. Αυτό είναι υπέροχο. Θα μπορέσουμε να το επαναλάβουμε. Ασφαλώς. Αλλά ακούστε, για να μην χάνετε το πολύτιμο χρόνο σας, αφήστε το εδώ και θα το διαβάσω. Το ξέρω πως είστε πολύ απασχολημένος. Ότι δεν έχετε ούτε λεπτό για χάσιμο και ότι μέσα σας με στέλνετε ακόμα και στο διάολο. Ναι. Όμως είναι μεγάλη ανάγκη να σας το διαβάσω εδώ και τώρα. Κάντε μου τη χάρη. Κυρία μου, με μεγάλη μου ευχαρίστηση. Θα το ήθελα, ξέρετε, αλλά είμαι πάρα πολύ απασχολημένος. Και πρέπει και να φύγω σε λίγο. Έπρεπε ήδη να έχω φύγει, έχω αργήσει. Με συγχωρείτε, αλλά πρέπει. Κύριε Ταραμαζόφ, το ξέρω ότι είμαι παρήσακτη, όμως γίνετε γενναιόδωρος. Αύριο φεύγω στη Σαντορίνη και σήμερα θα ήθελα να μάθω τη γνώμη σας. Σας παρακαλώ, αφιερώστε μου μισή ωρίτσα από τη ζωή σας. Δεν γίνεται. Μισή ωρίτσα μόνο, σας συγκεντρεύω. Μισή ωρίτσα. Μισή ωρίτσα, εντάξει, θα σας ακούσω. Ευχαριστώ. Μισή ωρίτσα όμως. Μισή ωρίτσα. Ναι. Τίτλος. Ένα δράμα στο χωριό. Η υπόθεση διαδραματίζεται τον 19ο αιώνα, στη Βόρεια Ρωσία. Πρόσωπα. Άννα Σεργέιευνα, 20 χρονών, κόρη του στρατηγού Σεργέη Κρασνούχιν. Βαλεντίν Ιβάνοβιτς, 25 χρονών, δάσκαλος, ερωτευμένος με την Άννα Σεργέιευνα. Υπηρέτρια Φρόσικα, πολυλογού και ζωόφιλη. Έχει ιδιαίτερη αγάπη στις γάτες. Λακές Ντίμκα. Του αρέσει να κρυφακούει τα πάντα. Δεν χάνει γεγονός για γεγονός. Στρατηγός Κρασνούχιν, πατέρας της Άννα Σεργέιευνα. Στρατηγός Καραπούζαφ, γαμπρός που ζητάει σε νύφη την Άννα Σεργέιευνα. Χωριανοί και χωριανές. 1880. Πράξη πρώτη. Σκηνή πρώτη. Βρισκόμαστε στην τραπεζαρία μιας έπαυλης. Στο κέντρο της σκηνής είναι το τραπέζι.
Δεξιά και αριστερά υπάρχουν μπουφέδες με διακοσμητικά και μεταλλικά κυροπήγια. Στο φόντο υπάρχει ένα σπετσάτο που να θυμίζει μεγάλα παράθυρα κλειστά με κουρτίνες. Η υπηρέτρια καθαρίζει την τραπεζαρία. Η υπηρέτρια. Αχ, αυτή η Άννα Σεργέιευνα, σαν να μην της έφταναν όλα τα άλλα, ξόδεψε τις οικονομίες της για να χτίσει ένα σχολείο. Όχι πως της έχει ανάγκη τις οικονομίες της, καθε άλλο, αλλά να, στην αυλή μας τώρα τελευταία έχουν μαζευτεί τόσα κακόμοιρα γατάκια που πεινάνε και περιμένουν από εμένα να τους δώσω λίγο γάλα από αυτό που περίσσεψε από το πρωινό της νεαρής αφέντρας. Το χωριό μας δεν έχει πολλά παιδιά και νομίζω πως θα ήταν υπερβολή να χτίσουμε ένα ολόκληρο σχολείο για 10 παιδιά. Θα μπορούσαν να πηγαίνουν στο διπλανό χωριό, όπως γινόταν όλα αυτά τα χρόνια. Αλλά η κυρία Σεργέιευνα λέει πως με τα χρόνια τα παιδιά θα δυσκολεύονται να πηγαίνουν σχολείο στο διπλανό χωριό και δεν χωράνε όλοι στην άμαξα του Στιόπκα. Όσο για το νοσοκομείο, άλλο πάλι κι αυτό. Ό,τι και να πεις, το νοσοκομείο είναι απαραίτητο. Ούτε το διπλανό χωριό έχει νοσοκομείο. Μπαίνει ο Λακές. Λακές. Καλημέρα Φρόσικα. Υπηρέτρια. Καλημέρα Τζίμκα. Πώς και από εδώ, Τζίμκα. Φρόσικα. Τα έμαθες, τα νέα, για το σχολείο της κυράς σου, υπηρέτρια. Πολύ σπουδαίο νέο, Τζίμκα. Η γνώση είναι σπουδαίο πράγμα. Αχ, εδώ κύριε Ταραμαζόφ ακολουθεί ένας μονόλογος. Ύμνος για τη γνώση και τη μάθηση. Ότι η γνώση είναι το φως και το αντίθετο σκοτάδι. Κι εγώ στο σκοτάδι θα μείνω αν δεν δουλέψω και δεν πληρώσω το ρεύμα. Αχ, έχετε χιούμορ, κύριε Ταραμαζόφ. Οι δημιουργοί σαν και εμάς είναι υπεράνω των καθημερινών υποχρεώσεων. Εγώ, Τζίμκα, μπορεί να είμαι υπηρέτρια, αλλά... Πλάκα, γιατί ήρθε τόσο υψηλός ο λογαριασμός του ρεύματος? Πρέπει επειγόντως να πω στη γυναίκα μου να σβήνει τις περιττές λάμπες. Γιατί η μητέρα μου ήταν μάγισσα και μου έμαθε να γράφω και να Συγγνώμη, έφτιαχνα ατμόσφαιρα. Μπαίνει η Άννα Σεργέιευνα. Τα νεύρα μου φωνάζει εκνευρισμένη. Χάθηκα. Και τα δικά μου, σιωπώ εκνευρισμένος. Ο πατέρας μου θα μου κάνει προξενιό με τον στρατηγό. Υπηρέτρια. Μα πώς είστε τόσο σίγουροι, Άννα? Είμαι σίγουρη, γιατί χτες το βράδυ άκουσα τον στρατηγό Καραπούζοφ να ζητάει το χέρι μου από τον πατέρα μου στο γραφείο του. Ήρθε η ώρα μου και τι θα πω στο Βαλεντίν Ιβάνοβιτς. Απόψε θα τον περιμένω στο ξέφωτο για να του τα πω όλα. Δεν συγχωρείτε. Είναι προσωπικό, βιωματικό, από τη ζωή βγαλμένο. Από τη ζωή. Επενεύει ο Λακές. Καλύτερα να μην ξέρει ο άνθρωπος το μέλλον του. Να ζει στην άγνοια. Δεν πρέπει να κρυφακούτε τον πατέρα σας. Είναι μεγάλη αμαρτία. Και οδοντόκρεμα, εντάξει. Ναι. Όχι, φασαρία απ' έξω είναι. Ησυχία κάντε. Αυτοκίνητα είναι, κουνελάκι μου, λουλουδάκι μου, ναι. Εντάξει. Κάποιος θα γέλασε. Αχ, αυτός ο πατέρας μου λέει πως κουράστηκε να ικανοποιεί όλα μου τα θέλω και πως αυτό είναι ρόλος συζυγικός και όχι πατρικός. Εσείς τι πιστεύετε, Φρόσικα? Σίγουρα μια νέα και όμορφη κυρία θα βαριέται τον μεγάλο και γερασμένο σύζυγο, αλλά θα πρέπει να βρείτε και τα θετικά του πράγματος. Να, πάρτε παράδειγμα τις γατούλες μας στην αυλή. Η Μάσα, που είναι μια ολόλευκη κουκλίτσα με τη ροζ μητούλα, έχει τρελάνει όλους τους γάτους που Θεέ μου, γιατί μου συνέβη αυτό? Όλοι έχουμε τις αμαρτίες μας. Ο καημένος ο Βαλεντίν Ιβάνοβιτς αγωνίζεται, αναγκάζεται να δουλεύει σκληρά και να βοηθάει τον δάσκαλο πατέρα του που είναι βαριά άρρωστος. Δεν πας και εσύ να κάνεις καμιά δουλειά? Και δεν φτάνει που χάνεις τον χρόνο σου άσκοπα, πρέπει να τον χάνουν και οι άλλοι. Όλες τις επιστήμες. Και αυτό τον κάνει να μην πιστεύει στη φιλία, ούτε στην αγάπη, ούτε γνωρίζει το σκοπό της ζωής και να αναζητάει το θάνατο. Και εγώ θα τον αναζητήσω αν συνεχίσουμε κι άλλο. Νιώθω τη βαθύτατη υποχρέωση να τον σώσω και να του δείξω την όμορφη πλευρά της ζωής. Παραλίγο να το ξεχάσω. Εγώ λοιπόν, που με βλέπεις να καθαρίζω και να μιλάω τα πρωινά με τα γατάκια, δεν είμαι καμιά τρελή. Πρέπει να πάω στην αγορά να αγοράσω 5 μέτρα κουρδέλα, 1 κιλό τυρί, οδοντόκρεμα.
Μια κουψίχα. Στο καλό έχω βάλει το δείγμα της κορδέλας. Η κορδέλας. μητέρα μου ήταν μάγισσα και μου έμαθε να γράφω και να διαβάζω. Καταραμένες μύγες. Πότε πρόλαβα να γεμίσουν την κορνίζα της ζένιας με ακαθαρσίες. Και πάνω απ' όλα φτωχή. Όμως να ξέρεις, Ντίμκα, πως έχω διαβάσει πολλούς κλασικούς συγγραφείς του 15ου Μα αιώνα. είναι δυνατόν με τόσα ευτράπελα που συμβαίνουν στον κόσμο να υπάρχει και έμπνευση? Εμπλουτίζουν την ψυχή του ανθρώπου. Τι Όταν ο ωραίος άνθρωπος καιρός. είναι στραμμένος στην κατάκτηση των γνώσεων, τότε η ψυχή του αγαλιάζει. Γιατί δεν πας και μια βρίσκει βόλτα, το νόημα έστω και στην της παραλία, ύπαρξής της. παρά να διαβάζεις Την αυτή την ανούσια πραγματική σαχλαμάρα. αποστολή της Γιατί δεν πας να ζωής. μαγειρέψεις, Αυτά να φτιάξεις είναι, παιδιά. πυροσχή με πατάτες για τα Αυτά. παιδιά σου? Τα παιδιά μου είναι οι γάτες και τα βιβλία, είπε η Φρόσια. Σπουδαία στάση ζωής. Ποιος διάολος σε κουβάλισε εδώ? Μήπως σας φαίνεται αρκετά μεγάλος ο μονόλογος? Όχι, όχι, παρακαλώ, συνεχίστε. Χαίρομαι. Τώρα ακολουθεί ένας διάλογος. Ακούστε τη μαεστρία της σύνθεσης. Ακούστε. Άννα, σας έφαγε η υπερανάλυση. Σταματήσατε πολύ νωρίς να ζείτε με την καρδιά σας και αφεθήκατε στο νου σας. Βαλεντίν, τι είναι η καρδιά? Είναι μια ανατομική έννοια. Τον συμβατικό όρο αυτού που λέμε συναισθήματα δεν τον γνωρίζω. Άννα, ντροπιασμένη. Και η αγάπη? Μη μου πείτε ότι είναι απλό προϊόν συσχέτισης ιδεών. Πείτε μου ειλικρινά, έχετε αγαπήσει ποτέ? Βαλεντίν, με πικρία. Ας μην αγγίξουμε τις παλιές πληγές που δεν έχουν πουλωθεί ακόμη. Παύση. Τι σκέφτεστε? Άννα, νομίζω πως είστε δυστυχισμένος. Με συγχωρείτε, αλλά είναι προσωπικό, βιωματικό, απ' τη ζωή βγαλμένο. Απ' τη ζωή. Σκηνή 17. Πότε θα τελειώσει? Ω Θεέ μου. Άννα Σεργέη, Αν αυτό το μαρτύριο σας συνεχιστεί χρωστάω για άλλα τη 10 ζωή λεπτά, θα μου. φωνάξω βοήθεια. Με σώσατε από σίγουρο θάνατο. Να δω εμένα ποιος θα με Η σώσει. ζωή μου σας ανήκει. Είμαι. Η καρδιά μου βρίσκεται στα χέρια σας. Γονατίζω μπρος στα πόδια σας για να ζητήσω ταπεινά συγγνώμη για τις άσχημες σκέψεις που σας τρόμαζαν τις νύχτες. Και ζητώ να με φυλακίσετε στην καρδιά σας και να μην με αφήσετε ποτέ. Άννα Σεργέιευνα του προτάσει το χέρι της. Εκείνος το έπιασε ευλαβικά και το τράβηξε κοντά στα χείλη του. Δεν συγχωρείτε, αλλά είναι προσωπικό, βιωματικό, απ' τη ζωή βγαλμένο. Απ' τη ζωή. Ναι, αυλαία. Πράξη δεύτερη. Η σκηνή αναπαριστά το αγροτικό δρόμο. Δεξιά είναι το σχολείο. Αριστερά το νοσοκομείο. Στα σκαλιά του τελευταίου κάθονται χωριανοί και χωριανές. Συγγνώμη, πόσες είναι οι πράξεις? 5. Ο Βαλεντίν κοιτάζει έξω από το παράθυρο του σχολείου. Στο βάθος της σκηνής βλέπουμε τους χωριανούς να μεταφέρουν τα πράγματά τους στην ταβέρνα, χαρούμενοι τραγουδώντας ένα παλιό παραδοσιακό ρώσικο τραγούδι. Καλήν, κακαλήν, κακαλήν, καμαγιά, σαν ντουγιά, καταμαλήν, καμαγιά. Καλήν, κακαλήν, κακαλήν, καμαγιά, σαν ντουγιά, καταμαλήν, καμαλήν, καμαγιά. Καλήν, καμαλήν, καμαλήν, Μην το σκέφτεσαι. καμαγιά, σαν ντουγιά, Μην το καταμαλήν, σκέφτεσαι. καμαλήν, Απλά αποδέξου το. Δεν θα φύγει. Δεν θα φύγει. Εδώ θα μείνει για πάντα. Και θα σου διαβάζει. Όχι. Αφήστε με. Ξέχασα να πάρω σόδα. Κατά πάσα πιθανότητα έχω γαστρική καταρροή στο στομάχι. Μη με πιέζετε να εξηγώ τους λόγους. Κάλλιο να πεθάνω παρά να σας αποκαλύψω τους λόγους. Είναι τρομερό. Ο Σμυρνόφ πίνει βότκα όλη μέρα και ακόμα δεν έχει καταρροή. Μου έδειξες το σκοπό της ζωής. Με ανανέωσες όπως η ανοιξιάτικη βροχή ανανεώνει την αφυπνισμένη Ένα πουλάκι γη. στο πρεβάζει. Είναι αργά. Σπουργίτη Αργά. είναι. Πολύ αργά. Αργά. Μια ανίατη ασθένεια φθείρει το στήθος μου. Με συγχωρείτε, είναι προσωπικό, βιωματικό, απ' τη ζωή βγαλμένο.
αγωνία και κλαίει. Εκείνη την ώρα ήρθαν οι γιατροί να πάρουνε τον Βαλεντίν. Στο βάθος ακούγεται το ρώσικο τραγούδι. Καλίνκα, μαλίνκα, καλίνκα, μαγιά. Ακούγεται μακριά κάπου το γέλιο της Πρόσκα, το ανάγωγο και τη θρασίδατο. Και το τραγούδι ταυτόχρονα να ακούγεται. Καλίνκα, μαλίνκα, μαλίνκα, μαγιά. Σαν το γιάντα, μαλίνκα, μαλίνκα, μαγιά. Η Άννα κλαίει. Όχι, όχι, μη φεύγετε. Πάρτε με και μέσα μαζί μου. Αφήστε με να πεθάνω. Ξεχάστε με, Άννα. Ποτέ δεν θυμάστε. Όχι, δεν γίνεται αυτό να πεθάνω μαζί σας. Θα πήξω το μαγιάρι στην καρδιά. Καλίνκα, μαλίνκα, μαλίνκα, μαγιά. Σαν το γιάγκα, μαλίνκα. Μείνετε μαζί μου. Βαλεντίν, σας αγαπώ. Το τραγούδι ακούγεται σαν ένας απόλυτος. Καλίνκα, μαλίνκα, μαλίνκα, μαγιά. Σαν το γιάγκα, μαγιά. Γελάει η Πρόσκα. Сладкий